Είχαν πολλά παρτές εκεί. Λέω, γνώριζες με θείο. Της καλή, πώς σε γνώριζασε. Το 57 πέθανε. Το 57, ναι. Το θυμάμαι καλά δηλαδή. 57 χρονών. Τώρα Πολλά θα νέος. είμαστε σε απόσταση να βάλουμε τις μάσκες μας. Πολλά Ναι, νέος. βγάλτε, θείο για να ακούγεσαι, βγάλε. Βγάλω. Ναι, έβγαλε ένα. Σε απόσταση. Έβγαλε ένα, ναι. Και μου είπε μια περίπτωση ο πατέρας μου. Πήγαμε στο χωριό του. Βρήκαμε το Έβγαλε χωριό του στην τα- Τουρκία. με τον Θείο, Μάρκο. ποιο χωριό ήτανε? Κυράτς. Γκυράτς. Ναι. Εκεί έτσι. Γκυράτς. Γκυράτς. Ναι. Και έβγασε τα ζευγάρια του τώρα, σε μικρή ηλικία, 12-13 χρονών. Δίπλα ήταν ένας Τούρκος, το ζύγωσε τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου πάντα είχε μαχαίρι και έξινε τα ξύλα του. Και λέει, για να το δω το μαχαίρι σου, παιδί τον πατέρα μου, του το έδειξε. Εσείς οι Ρωμαίοι, λέει, τι θέλετε τα μαχαίρια, το βάλε στην τσέπη του. Τον πήραν τα κλάματα του πατέρα μου, από πάνω κατέβαινε Έλα. ο Κυριάκος, σαν Ναι. μεγάλος, Καλά. του λέει γιατί κλαις, με πήρε λέει το μαχαίρι. Έλα εδώ τον λέει. Πήγαινε το κούλα, μαχαίρι το παιδί. φάρμακα για να Δίνει το μαχαίρι και του τραβάει δύο κλωτσιές, λέει ο πατέρας μου που τα περιγράφει. Ναι. Ο Τούρκος Σου όπου κουμπάρω τη Μαρία Νικούλα. ήτανε. Θείο, πόσο χρόνο ήταν ο παππούς τότε? Κιλά Τότε ο πικούλα. πατέρας μου ήταν 12. 12 χρονών. Παλικαράκι, ναι. Ναι. Είπες ότι είναι γεννημένος το 1907 Ναι, γεννημένος στο 7 ο πατέρας μου. στο Κυράζ της Νικόπολης. Στο Κυράτς μεγάλος πήγε. Το χωριό τους ήταν σε καλό μέρος, Ναι. είχε νερά. Ναι. Ο παππούς μου ο Ελευθέρης είχε μήλο, Α, νερόμηλο. ναι. Του τα πήραν όλα. Χαμελέτε. Τους πήγαν στο Κυράτς. Σαν να Είναι πήγαμε ένα- και στο ένα και στο άλλο. Το παλιό πώς λέγονταν, Θείο? Δεν θυμάμαι Δεν θυμάσαι. αυτό το χωριό. Το Το έχω είπανε. γραμμένο Α, στο μπλοκ που έχω στα χωριά που πηγαίναμε. Α, Θα το κάνω και τέλεια. θα στο στείλω. Είδα, ναι, ναι, το ναι. είδα. Να ξέρουμε ποιο είναι. Και μου λέει ο Πετρίδης, Ο Νίκος. ο Νίκος, Βέβαια, φίλος το μου. γνωρίζει και το γνωρίζει. Ναι. Μου λέει, ο πατέρας σου εδώ ήρθε, το στείλανε μετά. Το χωριό τους που είχαν τους μήλους είναι αυτό το χωριό του. Αλλά δεν... Δηλαδή σαν να ήμασταν στα χωριά της Βέρειας Έτσι. και μας βγάλαν από εκεί και μας στείλαν εδώ. Κατάλαβα. Στα ξερά. Κατάλαβα. Στα ξερά με Έτσι. μόνο σιτάρι, τίποτα άλλο. Α. Μόνο σιτάρι γίνεται σε αυτό το χωριό. Ναι. Να σκεφτείς σήμερα δεν έχει δρόμο άσφαλτο. Ακόμα. Όπως Ακόμα. ήμασταν Ακόμα. εμείς με χαλικό Περνούσαν τα στρωμένο, έτσι. αυτοκίνητα και γέμιζαν το χώμα. Είναι 40-50 χρόνια πίσω είναι. Άγια. Αυτή. Θείο, τώρα αφού... Οπα. Γράφει. Αφού λέμε για τον παππού τον Αριστίδη να με πεις. Βασίλη να πας στο καλό. Χάρηκα πολύ κύριε Στάθη που σε ξαναείδα. Να πούμε, ο παππούς ο Αριστίδης ήταν Τσανίδης, το επίθετο δεν άλλαξε, έτσι ήταν και εκεί. Όπα, να τα πούμε και αυτά. Ναι, Στην Τουρκία δεν τον λέγανε Τζανίδη, ναι, Ζανάντ. Ζανάντ, Ζανάντ. έτσι. Ναι, Το σο ήταν η Ζανάντ. ναι. Και Ναι. εδώ ήρθε και Τα είναι ψήγμα. Τζανίδης. Τα ψήγμα. Τσανάντ. Είχε Τσανάντ. Σικιδέη, Ναι. λεγόταν και Σίκογλου. Μμμ. Γιατί ο Λάζαρος βρήκαμε ένα γέροντα πάνω από 100. Αιωνόβιος. Και αυτόν ρωτήσαμε. Και μόλις είπε ο Λάζαρος το σπίτι του και Σίκογλου, Και εσύ είπε. αμέσως έδειξε. Είδες, Και πήγαμε το ξέρα το βρήκαμε. παλιό το όνομα. Βρήκαμε το σπίτι. Εκεί ήταν φυσικά και του πατέρα μου η αδελφή που τον είχε, ορφανός ήταν ο πατέρας, γιατί τον παππού μου τον καθάρισαν. Τότε με την γιαγιά επιστράτευση στη Σμύρνη δεν γύρισε πίσω. Και όταν πήγα να ζητήσουν η θεία μου που ήταν μεγαλύτερη και η γιαγιά μου να ζητήσουν τον παππού, ξέρεις τι είπαν οι αρχές της Τουρκίας? Η Τουρκία είναι απέραντο κράτος και οι πόντιοι χάνονται. Αυτό ήταν η απάντηση και φύγανε. Ότι δικοί μας φταίγανε. Όχι ότι τους... Καθαρή είναι. Θείο, αυτή την πληροφορία δεν την ήξερα. Οι δικοί σας δεν ήρθαν από την Νικόπολη που να ανεβούν τραπεζούντα και κερασούντα και να έρθουν. Στη Σμύρνη πήγανε. Όχι, όχι, όχι. Στη Σμύρνη πήγε, τον πήρανε Τσαφαντάρο. Α, Και πήγε ο παππούς. ναι. Από σε επιστράτευση Αυτή- έγινε. Και Επιστράτευση. τον πήραν Όλα. αλλά δεν γύρισε πίσω. Όλον τον δρόμο αυτόν που κάναμε εμείς με το... Μία μέρα κάναμε από την Νικόπολη με το λεωφορείο να κατεβούμε στην Κερασούντα. Κερασούντα.
μας έλεγε ο ξεναγός αυτός Ο Νίκος. ότι αυτόν όλον τον δρόμο, λέει, τότε το Με κάνανε τα με πόδια. τα πόδια, Με τα πόδια. όλοι οι πόντοι, και όλα, λέει, αυτά τα ποτάμια και τα ρέματα, τα αυτά που βλέπατε, δεν ήταν άσφαλτος όπως είναι τώρα, χωματοδρόμος. Όλα έχουν, λέει, κόκαλα Ελλήνων. Πτώματα, μέσα, ναι. γεμάτα. Ναι. Δηλαδή πολλοί πεθάνανε στον δρόμο. Εμείς κάναμε μια μέρα με το λεωφορείο. Για φαντάσου εσύ με τα πόδια αυτοί πόσες μέρες Αυτοί κάνανε μια εβδομάδα και. προχωρούσαν να Ναι. κατεβούν στην Κερασούντα, Έτσι. να πάρουν το καράβι και Έτσι. να φύγουν. Άρα ο παππούς ο Αριστίδης γεννήθηκε εκεί. Ναι, ναι. Τι γεννήθηκε. Και η αδερφή του γεννήθηκε εκεί. Μια καλύτερη θεία η Πετρίνα, Σαμοντσία η πεθερά. Μάλιστα. Ναι. Πόσα χρόνια μεγαλύτερη. 8. Ναι, το όνομά της ποιο ήτανε. Πετρίνα λέγα. Παρθένα. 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 Και όταν ήρθανε στην Ελλάδα εδώ, ήρθαν στο Κιλκής κατευθείαν. Ναι, κατευθείαν, γιατί ήταν η μεγαλύτερη και από τη θεία μου που τους οδηγήσανε σε χωριά που κάνουν καπνά. Να κάνουν καπνά και ήρθαν εδώ. Γιατί και εκεί τα μέρη τους πάλι ξερά ήταν γι' αυτό. Μπορούσαν, Και πάλι εδώ ήρθαν έτσι. είπε ο πατέρας μου, μπορούσαμε να μείνουμε διαβατά, να μείνουμε χαλάστρα εκεί, αλλά είχε ελονοσία. Ναι, είχε πολλά Και έλλη όπου τότε. φύγεις, στα ψηλά βουνά, στα ψηλά βουνά. Και κάποιον είχε ξάδερφο ο παππούς, ξάδερφος ήταν που η θείος, που πήγε και Πήγε στα έφερε. Γιάννητσά και Τσανίδης κι αυτός. Το ίδιο και εκεί ήταν και στα Γεντσά έλλη. Και ναι. Τσανίδης. Τσανίδης ξάδερφος πρέπει να ήταν, δεν το γνωρίσαμε. Εμείς δεν το Αχα. γνωρίσαμε. Ναι. Στην κατοχή ο πατέρας μου πήγε εκεί, στα Γιάννητσά, και πήρε έναν τενεκέ αλεύρι καλαμποκίσιο και ένα ψωμί. Και τα έφερε από εκεί με τα πόδια. Πήγε στο θείος. στο Τόσο ξάδερφο. φτώχεια είχε Το εδώ. ωραίο ξέρεις ποιο ήταν. Το σπουδαίο, όχι το ωραίο. Εμείς μωρά και Γεωργία και τα, μαζευτήκαμε να φάμε. Πείνα ήταν κατοχή. Καθώς έσπαζε το ψωμί, έπεσε μια ψύχα. Και η Γεωργία έσκυψε και το ψάχνε. Καταλαβαίνεις σε τι χρόνια μεγαλώσαμε. Έτσι. Με πολλές στερήσεις. Θείο, οι γονείς είπαμε εκεί πέρα του παππού του Αριστίδη, Λευτέρης και η μαμά του. Φωτεινή. Α, να τα ονόματα. Η φουφού μας Έδωσα από εκεί. Να τα ονόματα. Τη φοφό έδωσα τη γιαγιά στο όνομα, που δεν τη γνωρίσαμε. Τι ωραία. Ναι. Και η προγιαγιά σου με η Φωτεινή, εκεί από το ίδιο χωριό ήτανε. Ξέρεις. Με ποιους. Η γιαγιά σου. Το ανδρόγυνο, Λευτέρης και Φωτεινή. Ναι, Οι παππούδες σου. είπα, Εκεί πέρα, από το ίδιο χωριό ήτανε. ναι, από ίδιο χωριό ήτανε. Ναι, Στον Κυράτς, ναι, να το γράψεις κι αυτό, ήτανε και Σικιδέη, ναι, Αμάραντος ναι, και Σικίδης ο Τσαλταπάς που λέγαμε, ναι. ο Νίκος ο πατέρας του. Λοιπόν, ήτανε 5 οικογένειες και τα σπίτια τους. Τα- Τσαχαλίπες. Είναι η οικογένεια Τσαχαλίδη Και οι οι δύο Τσαχαλιδαίοι από αδέρφια. εκεί. Α, Ο Θήμιος τουλάχιστον ήταν και πολύ κολλητός με τον πατέρα μου. Φίλοι ήταν, Ναι. τα συγγενείς ήταν. ναι, Αυτοί ήταν στον Κυράτσι. ναι. Αυτή η Γαρασαρώτη ήταν. Το πρώτο χωριό που ήταν ο πεθερός μου, ο παππούς δηλαδή που ζούσε, που είχε το Μήλο, ήταν κοντά στο χωριό του Σιμπίλ του Λάζαρου. Οι Μάλιστα. Σιμπιλιδαίοι που ήταν. Ναι. Δηλαδή στην ίδια περιοχή, την Εύπορη ήταν Μάλιστα, μάλιστα. Το πρώτο χωριό. το πρώτο χωριό. Το πρώτο Ναι. χωριό. Αυτοί η Φωτεινή με τον Λευτέρη ήρθαν εδώ στο χωριό. Όχι. Όχι. Αυτοί, Άλλο χωριό ήταν. Αλλά ήταν κοντά, πώς έλεγε ο πατέρας. όχι, με το ξεριζωμό, το 22. Ο παππούς και η γιαγιά. Όχι, Δεν όχι. ήρθαν, όχι. Όχι. Αυτός είπαμε στη Σμύρνη πως τα εκεί το σκοτώσανε. Ήταν από εδώ. Λευτέρη μου, ας τη Φωτεινή του Σιμπίλ. Τον παππού σου και τη γιαγιά σου. Ναι. Ρωτάει αν ήρθαν εδώ. Όχι, εδώ δεν ήρθαν. Ο παππούς σκοτώθηκε Ναι, φαντάρος. Δηλαδή, ναι. που Ο πήγε, Λευτέρη- δεν γύρισε εκεί, ναι. και η γιαγιά μετά από τον καημό της πέθανε και εκείνη. εκεί πέθανε. Εκεί. Α, Ξέρεις τι λέει ο πατέρας. άρα τα παιδιά ήρθανε μόνα τους Μόνα εδώ. τους ήρθανε. Και επειδή ήταν ορφανά, ο Κεσικίδης του Γιορδάμου ο πατέρας, ο Χρήστος, Αυτό μην το λύσουμε. παντρεύτηκε τη θιά μου, ήταν ορφανή, μικρή σε ηλικία, 20 χρόνια μεγαλύτερος. Μάλιστα. Πέρανε. Κάναν τότε έτσι, ναι. Ναι. Και ο πατέρας μου ήταν Δηλαδή τον προστατεύανε αυτοί. Δεν είχε προστατευόμενος κανένα από άλλο, για. αυτούς. Μάλιστα. Όταν ήρθε σε ηλικία να παντρευτεί, ήρθε εδώ, το περιέφραξε, έτσι ήταν τότε, η κόπεδα, όποιος παντρεύεται παίρνει κόπεδα.
κοινοτικά. Η θεία μου όμως ήθελε να τον έχει ένα κενό. Του Αρτέμι το οικόπεδο δεν το πήρε του Αρτέμι ο πατέρας ακόμα, δεν είχε παντεθεί. Ήταν κενό. Και του λέει, Αριστίδη, να σε έχω κοντά μου, λέει αυτό, περίφραξε το γύρο, να πάει. Όχι, είπε, εγώ θα πάω λίγο πιο μακριά. Και έκανε αυτό. Και ήρθε εδώ. Άρα αυτό είναι προσφυγικό, είναι από τότε. Από τότε. Όχι, εντάξει, το φτιάξατε προφανώς, αλλά εδώ ήταν το παλιό το σπίτι, το πρώτο. Αυτό εδώ το μπάνιο που έχουμε τώρα είναι η κουζίνα Ναι, και το σαλόνι και ένα δωμάτιο. ναι. Εγώ αυτό το καλυτόρι το θυμάμαι εδώ πέρα, ναι. Ήταν Βέβαια. ανοιχτό αυτό, ολομπαλκόνι ήταν. Ναι, Και το άμπραβο. δωμάτιο το δικό μας όταν παντρευτήκαμε εμείς το φτιάξαμε. Αχα, ναι. Το 64 ας πούμε το φτιάξανε, Εσείς τι από πότε παντρευτήκατε με το θείο? 65. Το 65. 26 Απριλίου. Ναι. 25 ήταν το Πάσχα. Κάποια χρόνια ζήσατε εδώ και μετά φύγατε Θεσσαλονίκη. Μήνες. Α, μείνε πολύ λίγο. Από τον Απρίλιο μέχρι το Φεβρουάριο. 6 Φεβρουαρίου φύγαμε. Και κάτω στη Θεσσαλονίκη πήγατε, ας πούμε, για το κετσίκναμα που λέγαμε, να βιοποριστείτε. Στην Να... Πολύχνη πήγαμε. Α, Πολύχνη πήγατε Ναι, πρώτα. όλοι οι χωριανοί, οι πόντοι Ναι. ήταν Πολύχνη. Πολύχνη. Και εκεί λέω θα βρω το αυτό, πήγα στην Πολύχνη. Δεν καθίσατε πολύ εκεί. Είχε το οικόπεδο, το είχε από κορίτσι στο Διαβατά. Όλη η σειρά μου, η ηλικία μου πήγαιναν και νύχτα φτιάχνανε σπίτια λαθρέα. Λέω εγώ γιατί να χτίσω λαθρέο, να είμαι νόμιμος, οικόπεδο έχουμε. Πάω να κάνω στο Διαβατά, να είναι νόμιμο. Έτσι πήγα στο Διαβατά. 2 χρόνια κάτσαμε Πολύχνη. Ναι. Πολύχνη Νεάπολη. Και αυτό δεν το ήξερα, τώρα το ακούω, ότι πήγατε και στην Πολύχνη. Ναι, Πολύχνη Νεάπολη. Πολύχνη. Όταν φύγαμε από εδώ, Ναι, στην Πολύχνη η γέφυρα που είναι και μετά παίρνεις την ανηφόρα για να ανεβείς στο κέντρο τους, ναι. εκεί στη γέφυρα κοντά. Α, Το πρώτο σπίτι που νοικιάσαμε. Εκεί γεννήθηκε η Φοφό, Α, άκου τώρα. η Βέτα, Α, Η Βέτα Και- στη Νεάπολη, όχι, στα μετέωρα. εκεί γεννήθηκε, μετακομίσαμε και πήγαμε στη Νεάπολη στα μετέωρα. Ναι, πήγαμε στο Χαράλαμπο πρώτα. Και η μετά θεία από τα ξέρει εκεί- καλά. Χτίσαμε το δικό μας και φύγαμε και ήρθαμε στα Διαβατά. Η Ζωζό γεννήθηκε στα Διαβατά. Κατάλαβα. Η Ζωζό στο Διαβάτα και στην εκκλησία του Αγίου Δημήτρη Βαφτιστική βαφτίστηκε. η Ζωζό. Ναι. Και η δικιά μας η Σοφία βαφτίστηκε στον Άγιο Δημήτρη. Τότε ήμασταν Διαβατά. Η Σοφία η αδερφή μου. Ναι. Εκεί έχουμε φωτογραφία απ' έξω που είστε κι εσείς. Ναι. Τι ήθελα να ρωτήσω για τους Αχαλιδαίους που είπαμε θείο, που και αυτοί είναι γαρσαρότες. Ναι. Η προγιαγιά μου η Φωτεινή, του Ναι. παππού μου του Κότσου η μάνα. Του Κωνσταντίνα. Ναι. Η αδερφή της είναι από τους Αχαλιδαίους που παντρεύτηκε, δεν είναι? Η αδελφή της Φωτεινής είναι του Αντρέα η γιαγιά. Η Η μάνα. η μάνα. Η μάνα του Α, Ανδρέα. μπράβο. Άρα πήρε τον μπαμπά του πήρε. Αυτός πώς λεγότανε? Το Αντρέα ο πατέρας. Παντελής. Ο Παντελής, και πήρε τη γυναίκα του, πώς τη λέγανε? Της Φωτεινής, την αδερφή δηλαδή. Παρθένα. Παρθένα. Μπράβο. Αυτοί ήταν απεσλίδες. Είπες από ποιο χωριό? Και αυτοί από το ίδιο χωριό είναι, είπες, Δεν είναι απεσλίδες. Αυτοί ο πατέρας μου δεν τους γνώριζε για γαρασαρώτες. Το λέω όπως μου το είπε Να ο το. πατέρας μου. Ναι. Περισσότεροι τουρκόφωνοι. Ναι. Καλά, οι τουρκόφωνοι, γιατί ήταν, τα μέρη ήταν τουρκόφωνοι Όταν εκεί. ήταν τουρκικά μιλούσαν. Ναι. Θείο, μου είπε η Κατερίνα του Ανδρέα, η κόρη. Κατερίνα δεν είναι? Του Ανδρέα η κόρη. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω. Ναι. Η Κατερίνα με είπε ότι η γιαγιά της, δηλαδή η Παρθένα, Ναι. ότι λέει ο άντρας της, ο παππούς μου, λέει, ήταν, λέει, απεσλής. Εμείς, λέει, γαράσαροι, αλλά εμείς απεσλίδες, λέει, είμαστε. Λέει πιο ψηλά από την Νικόπολη, όχι γαράσαροι, αυτή πιο ψηλά. Προς την Κερασούντα, όπως είπατε κι εσείς. Ναι. Το λέει ο Μπορεί, πατέρας μπορεί, μου ναι. το είπε ότι δεν τους γνώρισα για γαρασαρώτες. Πώς το λες αυτό, Θείο, δεν είχαν ίδια ομιλία, ας πούμε? Όχι. Δεν τέριαζε η ομιλία. Ο παππούς ο Αριστίδης και η γιαγιά ήταν γαρασαρώτισσα, η Ευγενή. Κοίταξε, η γιαγιά ήρθε από τη Ρωσία. Α, Καυκάσια είναι. Μπορεί να. Σαν τη μάνα μου Ναι, και ναι. τον πατέρα μου. Ναι. Μπορεί μετά, δηλαδή ο ξεναγός εμάς μας έλεγε ότι ακόμα πιο παλιά τους διώξανε τους. Φύγανε και πήγανε πήγανε στη- στο Βατούμ που πήγανε Μπράβο. οι δικοί μας. Ναι. Τα ίδια ήταν και η γιαγιά.
Από εκεί ήρθανε. Από εκεί η ήρθανε. οικογένεια Λαζαρίδη που ήταν η γιαγιά. Λαζαρίδου ήταν το πατρικό της. Ναι. Θείο, θυμάσαι εσύ, σε είπε καμιά φορά από τον Πόντο από που φύγανε και πήγανε στον Κάφκασο και στην Ρωσία. Ξέρεις. Όχι, Η μάνα σου. η γιαγιά μου έλεγε μας διώξανε. Δεν το έλεγε. Ναι, Μας διώξανε. αλλά δεν σε είπε ποτέ από ποιο μέρος. Από ποιο μέρος δεν σε είπε. Όχι, δεν μου είπε πού ήταν η γιαγιά μου. Ναι. Στην Τουρκία. Ενώ για τον μπαμπά ξέρεις, είδες, για τη μαμά δεν σε είπε. Δεν μιλούσαν εκείνα τα χρόνια Ναι. να πούνε. Λέγανε πάνω η πατρίδα. Ναι. Από τον πεθερό μου εγώ άκουγα εμείς στην πατρίδα. Θεία, αυτό έλεγε θείος ο Κώστης Φωτιάδης, ο κουρέας, λέει ότι και αυτοί δεν μας έλεγαν και εμείς, λέει, τότε δεν μας έκοβε να ρωτήσουμε. Αυτό είναι το κακό. Αυτό είναι. Ναι, Ο πατέρας μου έλεγε η θεία μου Μαραντίνα. Και δεν μας έκοβε, ήμασταν παιδιά, να πούμε από πού βγαίνει η θεία. Τι θεία σου είναι, του πατέρα σου αδελφή, της μάνας σου αδελφή η Μαραντίνα. Και δεν γνωρίζουμε και δεν έμεινε κανείς να μας το πει. Μαραντίνα από πού έβγαινε, από το Μάραντο. Αλλά έλεγε, Του η Μάραντο η θεία- Μαραντίνα. Η θεία μου Μαραντίνα, η θεία μου Μαραντίνα. Είδες, να, έχεις μια πληροφορία και δεν ξέρουμε τι ακριβώς είναι. Αν είχαμε τότε εκείνον καιρό έναν Βασίλη, όλα θα τα ξέρω. Από ό,τι κάναμε, γιατί και ο Σταύρος ο Αμαραντίδης, όπως είναι Πήγε λίγο και πιο στο- μεγάλος πρέπει να είναι, αυτός πήγε Από σαν μεγαλύτερο στα μέρη, Ο γιος του Νίκου του Μαραντίδη. Από εδώ από το χωριό μας. στην Πολύχνη είναι Το αυτός. σπίτι του Θημίκου του Ασλανίδη, Ναι. δίπλα από τον Αντρέα, Ναι, ήταν του Το Μάραντου. πατρικό τους. του Μάραντου. Ναι. Να, Μάραντου ήταν. Και μάλιστα. το πούλησε και πήγε στην Πολύχνη. Πήγαν στην Πολύχνη. Και Πρέπει αυτός να πήγε ήτανε εκεί, στην Τουρκία, τα η είδε. γιαγιά η Φωτεινή, η Ναι. γιαγιά του η Φωτεινή, Ναι. με την Μαραντίνα, τη γριά που λέμε του, πώς το λέμε τον Αμαράντο, ο Νίκος. Του Νίκου. Του Νίκου η μάνα Ήταν και η αδέρφια. γιαγιά του ήταν αδέρφια. Α, Και είχαν και μία αδερφή, γιατί αυτό το κάναμε στο Διαβατά, στην εκκλησία που ψέλνεις, ναι. εδώ στον Αγία Παρασκευή, λίγο πιο εκεί είναι. Το βεζινάδικο που είναι του Σάβα που λέμε, Ναι. μπράβο. Αμέσως από εδώ μεριά το τριόροφο που είναι, ήταν από το Ζαχαράτο αυτή. Το Σοκερλί. Ναι. Και μία αδερφή δηλαδή εκεί. Η γριά, αυτές οι τρεις. Δηλαδή αυτές ήρθανε, αλλά η γιαγιά η Φωτεινή πέθανε Ναι, και κάνα συγγένεια αυτή. Ναι. μεταξύ τους. Έλεγε ο πατέρας μου, έχουμε και συγγενείς στη θεία, στην, Στο Ζαχαράτο. στον γιατί Ζαχαράτο. Από το Α. Ζαχαράτο ήταν και έφυγε και πήγαν στα Διαβατά και κάθονται. Θείο, αφού το λες αυτό τώρα και πιάσαμε τα γαρασαρώτικα, εσείς στην Καβάλα συγγενείς έχετε. Βεβαίως. Α, για πες. Στο πατέ μου. Αλλιώς πώς λέγεται το πατέ μου. Έχει άλλη όπως λέμε γραμμάτινα. Ναι, ναι, κατάλαβα το παλιό όνομα. Αμυγδαλαιώνα. Στον Αμεγδαλεώνα. Εκεί. Και στην Αλιστράτη. Στην Αλιστράτη πήγαμε, Ναι, βρήκαμε και όλα. ναι. Τι είναι, τα ξαδέρφια σου είναι εκεί. Ήταν Πρώτος ξάδερφος του παππού. Ξέδρος. Ξαδέρφια ήταν με Δεν Α. είναι Τσανίδη, δεν είναι. Ναι. Τα Μουρίδης. Α, οι Ταμουριδέοι. Τα Μουριδέοι. Είναι από τον μπαμπά τους, ας πούμε, πήραν το όχι επίθετο. του πατέρα μου βέβαια. Ναι. Α, Εκεί αυτή είναι. άρα Αλιστράτη. πρώτα ξαδέρφια του θείου του Αριστίδη είναι εκεί, Αμεγδαλεώνα και Αλιστράτη, Άμα. Α, είδες, να. Γιατί ξέρω και οι Συμπιλιδαίοι μου είπανε ότι εκεί στον Αμυγδαλεώνα και σε άλλα χωριά έχουν συγγενείς γαρασαρώτες. Ναι, όταν πήγαμε στην Τουρκία, Ναι. ο ανεψιός της ήταν μαζί μας. Ταμουρίδης είναι αυτός. Όχι Ταμουρίδης. Πώς το λέμε τον... Παύλος. Ναι. Μαζί μας που ήταν ο Παύλος, Α. τη ζωή της Τσανίδου, ανεψιός είναι. λέει. Με τη ζωή την Τσανίδου, Ποια είναι η ζωή Τσανίδου. τη συγχωρεμένη μοδίστρα η παλιά που Η είχαμε, ο μοδίτσα του Δάμος, Δάμου η μάνα. Ναι, Του Δάμου η γυναίκα. ναι. ανεψιός της Τσανίδη. είναι αυτός που ήταν μαζί μας. και Στεφανίδης. είναι- Στεφανίδης. Ο Παύλος Στεφανίδης. Παύλος Στεφαν. Α, μπράβο. Μπράβο. Είναι και ανεψιός της Φωτεινής. Μάλιστα. Ήμασταν στην εκδρομή στην Τουρκία και αυτό. Μαζί. Και μου λέει εμένα, Τσανίδη, εμένα δεν με ξέρεις. Τον κοιτάζω, δεν μπορώ να λέει, εγώ στην Ευκαρπία μεγάλωσα, λες. Η θεία μου Πανκαρίνα, λέει, θεία μου είναι αυτή, λέει. Και Α, εκεί και τώρα. μεγάλωσα, Α, λέει, και τώρα. μαζί. Δεν σε θυμάμαι, λέω, Παύλη. Και τώρα λέει, και προχθές την Κυριακή λέει, ήμουνα στη Θεία Φωτεινή, στο Γιώργο το Σιμιλίδη λέει. Ναι. Ναι, Έρχεται ναι. τακτικά εδώ. Ναι, Ο και Γιώργος ο Συμπιλίδης έχει ακόμα και εκείνο,
τηλεφωνική επικοινωνία τακτικά με τον Στεφανίδη. Αχα. Ναι. Ωραία. Θεία, ήθελα να ρωτήσω τώρα για τους δικούς μας τους παππούδες από εδώ. Τον παππού το Χαράλαμπο και τη γιαγιά την Ελένη. Εσύ ξέρεις από εκεί από πού ήρθανε το μέρος? Ναι, ο Όμηρος με λέει το Βατούμ και το χωριό, μου το είπε ο Όμηρος, αλλά ξέχασα ποιο χωριό είναι. Ναι. Αλλά η μάνα με έλεγε, εμείς από το Βατούμ φύγαμε με το καράβι Ναι, και ήρθανε στην Ελλάδα. στην Ελλάδα. Εδώ πού ήρθανε, Θεία? Πήγαν στην Καλαμαριά? Όχι, κατεβήκαμε, είπε, στο Βαρδάρι. Ο Βαρδάρης λέει τότε ήταν, πώς λέμε, γαμέσια και Ναι, ένας βάλτος. λίμναζαν τα νερά εκεί. Πω. Και δεν, αυτοί ψάχνανε, Μας φορτώσανε και μας φέρανε εδώ. Α, ήρθαν ήτανε τότε. οι αρχηγοί δηλαδή που ήρθανε τότε μαζί τους με τον παππού μου, του Φώτη κάτω. Ποιο παππού Σώτη- λες, γιαγιά? Σώτη που λέγανε. Θεία, ποιο? Ο Α, ο παππούς, Διακονίδης. ο Κώστας Ναι, και η Μαρία, η γιαγιά μας. ναι, έχω μια φωτογραφία τους. Ναι, Έχω μια πρέπει, φωτογραφία. γιατί η γιαγιά το είχε. Ναι, έχω μια φωτογραφία τους. Άρα αυτοί ήρθαν εδώ, Ναι. παντρεμένοι ήρθαν, ζευγάρι ήρθανε. Ναι, ναι. Βέβαια, πρέπει να είχαν, όλα τα παιδιά εκεί γεννηθήκανε. Ναι. Αυτοί, Ακόμα και η θεία μου η Ράγια που είναι η πιο μικρή ναι, και η Δέσπο, και αυτοί από εκεί μωρά ήρθαν. μωρά ήρθανε. Πόσα παιδιά είχανε? Είναι Αυτοί, ο Ηλίας, η μάνα μου, η θεία Μιντόμνα, η Ράγια και η Δέσπο. ναι, Πέντε αδέρφια. Ένα αγόρι και ναι. 4 κορίτσια. Αλλά μόνο η γιαγιά ήρθε εδώ πέρα. Οι άλλοι μπήκαν στη Θεσσαλονίκη. Όχι, όλοι εδώ ήταν. Όλοι εδώ ήρθανε. Ναι. Μετά παντρεύτηκαν και φύγαν στη Θεσσαλονίκη. Μετά τα κορίτσια τα δύο, η θεία μου η Ράγια και η Δέσπο, φύγανε ελεύθερες. Α, μάλιστα. Γιατί Τη θεία τη Ράγια θυμάμαι πηγαίναμε. πέθανε. Η θεία Ράγια προς τα εκεί στην Ευαγγελίστρια δεν ήτανε? Ναι. Ναι, πέθανε η γιαγιά, ο παππούς πρώτα. Λέει η μάνα μου. Εδώ έλεγε- πεθάνανε. Εδώ πεθάνανε. Ναι. Έλεγε η μάνα μου ότι ένα χρόνο ζήσε ο παππούς εδώ. Σε ένα χρόνο δηλαδή έφτιαξε αυτά που έφτιαξε και έλεγε τι θέλαμε και ήρθαμε που λένε. Ναι. Εκεί ζούσαμε, η μάνα μου έλεγε εκεί ζούσαμε καλά λέει. Ναι. Είχαμε πρόβατα πόσα κατσίκια αυτά. Η γιαγιά, είχαμε η γιαγιά Ελένη πόσο χρόνο ήρθε από εκεί? Εκεί γεννημένη ήτανε. Εκεί ναι, Ναι. εκεί γεννημένη. Πρώτη γενιά ήταν η γιαγιά. Ναι, η πρώτη ήταν, μετά ήταν η θεία η Μιντόμνη, Ναι. μετά η Ράγια και μετά η Δέσπο. Η Δέσπο είναι η τελευταία. Το Ράγια από πού έβγαινε? Ουρανία ήτανε? Όχι, έτσι τη γνώρισα, Ράγια. Η Ράγια εδώ πήγαινε σχολείο. Ο Ναι. Λάζαρος ο Κεσικίδης λέει Ναι, η Ράγια Ο- της Πεθαράς ο αδελφή ήταν μαζί μου λέει στο σχολείο. Στο σχολείο. Εδώ Ναι. Στην Ευκαρπία. Ναι. Εδώ στο πατρικό, εδώ ήρθαν σε αυτό το σπίτι? όχι. Όχι. Του θύμου του Κρουκλή που είναι τώρα που είναι η Ρούλα. Ναι. Της Ναι. γιαγιάς μου το σπίτι εκείνο είναι. Εκείνο ήτανε. Εκεί. Εκεί παντρεύτηκε ύστερα αφού πεθάνανε ο παππούς και η γιαγιά. Ναι. Δεν ζήσαν πολλά χρόνια. Και Μεγάλη ήρθανε για, έτσι δεν είναι? ναι. Ναι. Παντρεύτηκε ο θείος μου ο Ηλίας και πήρε, η γυναίκα του ήταν του Τσούκουτα η αδερφή. Ο Ηλίας ποιος είναι? Ο πρώτος αδερφός. Ο παππούς, δηλαδή της μάνας μου ο αδερφός. Ναι. Εκείνος ήταν πρώτος ή η γιαγιά ήταν πρώτη? Εκείνος ήταν. Εκείνος, ο Ηλίας. Εκείνος. Αφού παντρευτήκανε εκεί, 4 παιδιά και η νύφη 5 που λένε, φτώχες, ξέρω Ναι. εγώ τι ήταν τέτοια. Μετά και η μάνα μου με τον πατέρα μου κλεφτήκανε. Έτσι με λέει. Το είχαμε αυτό. Εκεί μείνανε τα δύο μικρά τα κορίτσια, δηλαδή η Δέσπο και η Ράγια Ναι. που ήταν. Αυτές αφού ναι, κάνανε το μεγαλώσαν λίγο, σου λέει εδώ στο χωριό δεν γίνεται, θα φύγουμε στην πόλη. Οι δυο μαζί φύγανε και έτσι Ναι. μείνανε στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Η μάνα μου παντρεύτηκε, αφού παντρευτήκανε, παντρευτήκανε, Ο παππούς ο Χαράλαμπος, τι ξέρουμε για τον παππού του Χαράλαμπο? Και αυτός από το Βατούμ ήρθανε? και αυτοί από εκεί ήρθανε, ναι, από τη Ρωσία μεριά ήρθαν και αυτοί. Δεν ήρθανε. Από το Κρασνοντάρ ήρθανε. Έτσι ξέρω εγώ. Το Κρασνοντάρ είναι πιο πάνω προς τη Μόσχα. Γιατί η γιαγιά μου Ναι. από τον πατέρα μου μεριά ήταν Ρωσίδα. Η Πάτσκα. Ναι, Ναι. Παρασκευή. Παρασκευή. Ρωσίδα ήταν. Ναι, η ξέρω. καταγωγή της, δηλαδή Αυτό το δεν ξέρω. Ήταν πόντια. Ναι. Ρωσίδα καθαρό έμι. Ναι. Ναι, Ναι. ναι. Ακρι- Έτσι η Πάσχα, και ναι. έτσι τη θυμάμαι, μια κοντούλα γιαγιά με το. Αυτή ήρθε εδώ.
Ήρθε βέβαια. Εδώ Βέβαια. πέθανε. Την έχουμε στα μνήματα δηλαδή. Ναι. Γιατί εγώ δεν βρήκα το. Είναι του πολλά του Κόλια το σπίτι. Πού Ναι. κάθεται η Άννα τώρα? Πατρικό Ναι. ήταν. Εκείνο Α, είναι. εκείνο είναι το της Πάτσκας στο σπίτι, το Ναι, πατρικό. του παππού. Ναι. Εκείνο που χτίσαν οι άνθρωποι όταν ήρθαν Θεόφιλος εδώ. και αυτό. Τώρα και δίπλα το παλιό το έχουν ακόμα. Ναι. Χτίσαν το καινούριο θείο μου Κόλλιας, αλλά δίπλα 2 δωμάτια νομίζω ακόμα ζει το παλιό. Θεόφιλος και Παρασκευή ήτανε. Ναι. Και κάναν τον παππού του Χαράλαμπο. Πρώτα είναι ο θείος μου ο Κώστης, ο Είναι μεγάλος. του Θεόφιλου και Είναι- της Ευγενίας ο πατέρας. Είναι του Αλέξανδρου ο Ο πατέρας. πατέρας, Του ναι. Αλέξανδρου. Του Αλέξανδρου πατέρας, μπράβο. Αυτός, Ναι. ο πατέρας μου, Χαράλαμπος. ο Νίκος Ο Κόλλιας, ο θείος ο Κόλλιας, ναι. και μία αδερφή Ναι. που τώρα συγχωρέθηκε για αυτή. Πώς τη λέγαμε, Ελισάβετ. η Ελισάβετ. Αλλά Ελισάβετ. εμείς, Τούλα τη θέλαμε, ξέραμε. Η θεία με Ναι, Τούλα. εδώ τη λέγανε Πατούλα. Τούλα. Α, Ήταν όμορφη. Τι ωραία. πατρούλα και έτσι. δεν ήταν γι' αυτό, Αλλά δε. ήτανε- Δηλαδή 3 αγόρια Αυτή που ήταν στη και ένα Θεσσαλονίκη. κορίτσι. Η θεία μου. Ναι, η Τούλα που λέει Θεσσαλονίκη, Πού? Θεσσαλονίκη κάθεται από το νοσοκομείο του Ιπποκράτειου κοντά. Ναι. Δηλαδή αριστερά μεριά. Εκεί Ναι. μέσα, τώρα, πώς είναι. Ζει. Τώρα δεν ζει. όχι. Α, μπράβο. Τώρα έχει τα παιδιά της είναι 2, ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Α, μπράβο. Ναι, Πρώτα πέθανε αυτή και μετά πέθανε ο άντρας της, Μανώλης. ναι. Άρα ο παππούς και η γιαγιά εδώ παντρευτήκανε. Ναι. Ναι, Α, όχι. Ο παππούς και η γιαγιά που ήρθαν από εκεί. όχι, όχι, ο παππούς ο Χαράλαμπος και η γιαγιά η Ελένη. Ναι, βέβαια. Εδώ, γιατί κοπέλα ήταν η Ναι, γιαγιά. ναι, εδώ γνωριστήκαν εδώ πάνω. Κοπέλα ήταν στο χωριό. Ήτανε Παιδιά του χωριού. Η γιαγιά η Ελένη ήταν του Ηλία του Κουρουκλίδη αδελφή. Από εκεί την πήρα. Εκεί ζούσε η γιαγιά Ναι. η Ελένη. Ναι, ναι, ναι. Κουρουκλίδη. Το κουρουκλί που λέγαμε. Να, αυτά έπρεπε να τα γράψουμε εδώ και χρόνια και τώρα ήταν μια ευκαιρία. Βέβαια. Ήταν μια ευκαιρία τώρα να πούμε, να τα βάλουν λίγο στη σειρά τα πράγματα. Ωραία. Του γέλιου. Σε έκανε να γελάς. Ακόμα και οι γιατροί λένε ότι το γέλιο είναι υγεία. Είναι. Ο πατέρας μου αυτός ήταν. Άμα σου πω μία περίπτωση που καθόμασταν στο χωράφι για να φάμε και έπρεπε να σε κάνει να γελάς για να προλάβει να φάει. Γιατί εμείς ήμασταν παιδιά και το κουτάλι πήγαινε και έλεγε κανένα αστείο. Ξεκαρδιζόμασταν να γελάμε και εκείνος έτρωγε. Έμαθα. Μια περίπτωση, Ναι. εγώ έτρωγα πολύ γρήγορα. 16-17 χρονών. Και κουτάλι πήγαινε, αυτός δεν μπορούσε να φάει. Αγανά τι έκανε. Πήρε την τσανάκα, όλοι από μια τσανάκα τρώγαμε. Πήρε την τσανάκα και μου λέει άνοιξε το στόμα σου. Και μην κάνεις κόπο. Α, να πάει όλο μαζί. Δεν θα γελάς. Έτσι. Γελούσα εγώ, έβρισκε ευκαιρία και έτρωγε. Ναι. Θείο, πόσα αδέρφια είστε? Πώς? Πόσα αδέρφια είστε? Εμείς 5. 5. Για πες τα ονόματα. Αντιγόνη, Από, Πρώτα. ναι. Ας τα ζωντανά πες. Όχι, όλοι. Ναι, τα Όλοι. παιδιά, Και θα πούμε που ποιοι ζουνε. Τότε δεν είναι 5, παραπάνω είναι, 8 είναι. Α, Ναι, αλλά σε μικρή ηλικία πεθάνανε με το παραμικρό εκείνον καιρό πεθαίνανε. δεν είχε γιατρούς, νοσοκομεία, οι αρρώστιες. Για τον πυρετό, έναν τεπών όπως τώρα ξέρω, δεν υπήρχαν. έτσι. Το παιδί πυρετό και Πες τα από την αρχή τότε. Αντιγόνη, ο Χαράλαμπος. Ο Χαράλαμπος σκοτώθηκε στην Άρκη. Αυτό το ξέρει όλο το χωριό. Ποιαν Άρκη? 15 χρονών σκοτώθηκε. Εδώ, Ο- στο χωριό. Ναι. Την Άρκη που τη βρήκε από τον Ανταρτοπόλεμο, ναι, τον εμφύλιο. στον εμφύλιο, αφού τελείωσε το 50, το 49, έχει λήξει ο πόλεμος, το χωριό και εδώ από μπροστά περνούσε σειρματοπλέγματα γύρω και μέσα νάρκες. Εδώ είναι το Ασλανίδι το σπίτι αυτό. ήθελα Άρα να Θείο αγοράσω. είχε ναρκοπαίδιο δηλαδή. Ναι, κοίταξε, Για- η κάτω για- γειτονιά ναι. ερχόταν στην πάνω γειτονιά και κοιμότανε, γιατί ήταν περιφραγμένο και είχε στρατό. Α, Εγώ θυμάμαι. Το λάθος τώρα. ποια περίοδο είναι αυτό, Θεία? Για να το θυμάμαι εγώ πρέπει να ήταν, δηλαδή έτσι και έτσι Ναι. το θυμάμαι. Αυτή την περίοδο που ήταν, που φεύγαμε από την γειτονιά και ερχόμασταν εδώ. το 46, 47, 48, 49. Ερχόταν ο κάτω μαχαλάς επάνω. Εμείς πηγαίναμε Α. στο βαθιά εδώ στις Σαΐκας που έχει το, Ναι. στην πεθερά της, εκεί κοιμόμασταν. Άκου Από τώρα. το φεύγουμε και Ναι. πήγαμε. Θα πρέπει να ξέρουν και τα σειρματοπλέγματα ήταν
γύρω από το χωριό, από τον απάνω Μαχαλά. Ναρκοπαίδεια. Εγώ στο στρατό ήμουν ναρκοσύλλεκτης και ξέρω πού θα βάλω νάρκη και είναι γραμμένα όλα. Το λάθος Υπάρχει αυτόν σχέδιο, ναι. ήταν, Ναι. αφού έληξε ο πόλεμος, δίνει διαταγή ο διοικητής τους χωριανούς, όσοι θέλετε σύρματα και πασάλους, ενώ είναι οι νάρκες μέσα. Ξύπνιε, είσαι αξιωματικός, είσαι τόσο διοικητής. Μάζεψε τις νάρκες, αυτό το παιδάκι από εδώ στο Φρίξου σκοτώθηκε. Του Δήμου. Το 48. Ήταν του Δήμου του Ασλανίδη. Ο πατέρας του ήταν Γιώργος Ασλανίδης. Σκοτώθηκε Στην Αλβανία σκοτώθηκε. Ναι. Αλλά Στην το Αλβανία. παιδί του από εδώ για να πάει στα καφενεία. Στο εδώ- Φρίξο πήγαινε. Ναι. Έκανε τα σύρματά της και περνούσε. Χτυπάει την άρκα, πάει το παιδάκι. Άκου το. Το 48, 8 χρονών. Και η μάνα μου έλεγε τον αδελφό μου, το Χαράλαμπο, πρόσεξε, γιατί όλο με το στρατό είχε, όλο στο στρατό πήγαινε. Το στέλνανε να πάρει διάφορα πράγματα, έτρεχε ο αδελφός μου, 15 χρονών. Και έφυγε απάνω και εκεί που είναι του Ανδρέα, του Παπαδόπουλου το Ναι. σπίτι, ο Χρήστος ο Ελευθεριάδης έχει σπίτι τώρα εκεί, σε αυτό το σημείο. Είχε Εκεί νάρκη. ήταν άλλοι νάρκοι. Τώρα δεν ήμουν εκεί να ξέρω. Το πέρασε από το σύρμα του, κοντά του ήταν, τον έκανε κομμάτια. Μην ξέροντας εγώ ήμουνα αδελφός του, όταν το φέρανε από το νοσοκομείο, με βάλανε να κρατήσω την πόρτα. Γιατί όλες οι θειές μου, η μάνα μου θα ήθελα να δω. Και μου λέει έλα εδώ, κράτα την πόρτα. Και μπροστά μου τον αλλάξαν, τον κάνανε φαντάρο. Τον Και Μίσα. είδα τα τραύματα που είχε. Άκου το. Εγώ ήμουνα τότε 10, αυτός ήταν 15. Και τα είδα με τα μάτια μου, μάτια δεν είχε. Πού να ζούσε αυτός, στην καρδιά πάνω είχε γάζες. Με συγχωρήσα, γενικά όργανα, γάζες, πόδια κομμένα. Αφού Πρέπει έσκασε να η ήταν νάρκα κοντά. και τον χτύπησε, τον πήρανε και τον πήγαν στο νοσοκομείο. Και το φέρανε μετά. Κατάλαβες. Και, Τέλος έτσι, πάντων. και έμειναν 4 κορίτσια. Και εγώ μόνος. Μέσα στα 4 κορίτσια αδέλφια ήμουν εγώ ο μόνος. Είχαν τον Τριαντάφυλλο. Ναι, τα άλλα τα ονόματα τα αφήσαμε. Ναι, για- ναι, ναι. Μιχάλης, Τριαντάφυλλος, 2, Χαράλαμπος, Τριαντάφυλλος, Μιχάλης. Και 5 ζήσαμε. 3 φύγανε. Ναι, πες τα ονόματα σου λέει. Ναι, αυτοί είναι οι 3, Χαράλαμπος, Τριαντάφυλλος, Μιχάλης. Εσύ, Η Γεωργία, η Δήμητρα, η Άννα. Έτσι. πρώτα η Γεωργία, μετά ο Μετά τη Λευτέρης. Γεωργία είμαι εγώ, μετά από μένα είναι η Δήμητρα, μετά τη Δήμητρα Πολλά παιδιά. 8 εσείς. πολλά παιδιά. 8. Ναι. 8 έκανε η μάνα μου. Τώρα από τα 5 που ζήσαν, εγώ που γνώρισα. Ποιος είναι αυτός που σκοτώθηκε με την άρκη? Ο Χαράλαμπος. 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 Είναι εδώ, είναι θαμμένος. Εδώ είναι. Ναι, ναι, εδώ στα μνήματα. Το 1950 Ναι. ήταν η Μεγάλη Εβδομάδα, Πάσχα γινόταν, και θυμάμαι καλά, ο πατέρας μου τον έστειλε, Αλβαλάζαρη το λέγανε, γιατί δεν ζει, του πάρει το σπίτι. Ναι. Εκεί είχε γαϊδούρια, το ζοκάρι του ήταν γαϊδούρια. Ναι. Και του λέει πάνε φέρε άχυρα. Και έτρεξε. Πήγε, έφερε τα άχυρα με τσουβάλια. Για Εγώ τα ήμουνα- ζώα. Ναι, έχουμε μια πέτρα που ακουνίζει μαχαιριά, Ναι. τσεκούρια, τα πάντα. Και με αγκάρεψε ένας ο γείτονας εδώ που ήταν από τη Μαυροπλαγιά. Γυρνούσα και εκείνος ακούγανα και λέει χάλ το λέγαμε, χαράλαμε χάλ. Χάλο, του Λευταράκη το χέρι είναι εκπονήσει, λέει, έλα λίγο κράτη. Αυτός ο μανία να πάει στο στρατό. Τον τραβούσε. Και εκεί του λέει, ρε άσε μας. Και έφυγε. Αυτά θυμάμαι. Δηλαδή δεν έκατσε να βοηθήσει. Άκου, Σιγά που θα γυρίσω. Και έφυγε στο Πήγε. στρατό, δεν πέρασε 10 λεπτά. Έγινε έκρηξη. Ποιος είναι, τι είναι αυτό. Και ανεβήκαμε όλοι προς τα εκεί. Ναι. Εκεί κοντά στο Ανδρέα το σπίτι του παπά. Θείο, αυτό τι έγινε μετά,
Δηλαδή, ενώ μες στο χωριό είχε πολλές νάρκες, φαντάζομαι. Μετά τι, ήρθε ο στρατός και τα έβγαλε. Ήταν, Βασίλη, από μένα που υπηρέτησα και ξέρω και ήμουνα την ειδικότητα, γιατί ο ψυχολόγος που πάσχει τώρα δεν ξέρω αν είναι έτσι. Με ρώτησε, έχεις άλλα αδέρφια? Είχα, αλλά σκοτώθηκε στην Νάρκη. Μόλις άκουσε Νάρκη, ταγματάρχη σε βαθμό, κοίτασε, έδωσε πώς και πώς όλα τα ήθελε να μάθει. Του λέει και με έκανε ναρκοσυλάκι, γιατί αυτός είναι που θα προσέχει περισσότερο την Νάρκη. Ναι. Γιατί είχατε τραγωδία οικογενειακή, ναι. Καταστροφέας, ειδικότητα, αυτό ήταν. Ναι. Και- Άρα τα μαζέψαν από το χωριό. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση σε κάνα παλιό κτήμα μέσα να έχει καμιά νάρκη. Υπάρχει τέτοια περίπτωση? Να μην τα μαζέψαν όλα? Όχι. Αυτά ήταν αυτά που σκοτώσαν και ένα μουσχάρι. Μουσχάρι. Πήγε, πάτησε και Ναι, Ένα παιδί, δύο αδερφός της και ένα αλλά ζώο. εάν έδινε διαταγή να μαζέψουν στις νάρκες, βέβαια, δεν θα είχαμε θανάτους. Σε Πώς αυτό δίνεις- φταίει πώς ο δίνεις μεγάλος. εσύ? Ο στρατός φταίει. Ναι. ναι, πώς δίνεις διαταγή στους χωριανούς όσοι θέλετε σύρματα και πασάλους? Βασίλη, αυτός ο φράχτης, όλοι οι πασάλοι είναι από στρατό. Άμα το βγάλεις φωτογράφηση είναι στρατιωτικό. Είναι από τότε. Αυτό η σειρά. Κάθομαι και τα βλέπω. Γιατί όχι μόνο ο πατέρας μου, όλοι οι χωριανοί τρέχανε και μαζεύανε. Ναι. Μην ξέροντας ότι μέσα έχει να Βέβαια. άδικα φύγαν τα παιδιά. Και Ναι, δεν αυτός- δώσανε τίποτα, ο στρατός δεν έδωσε τίποτα τον πεθερό μου για το παιδί που έκανε. Να πάρει δηλαδή όπως πήρανε πολλοί, Κάποια αποζημίωση. κάποια αποζημίωση, Βέβαια. κάτι. Βέβαια. Ανθρώπινη βάλουνε- ζωή χάθηκε. Να βάλουν ένα παιδί σε κάποια δουλειά, κάτι. Τίποτα. Και μετά από χρόνια, πολλά χρόνια, ήρθε αυτός γέροντας, ο διοικητής, να δει που υπηρέτησε. Συναντάει τον πατέρα μου. Τσανίδη, τι έκανες, το λέει. Τσανίδη, τι έκανες? Έβγαλες το παιδί εσύ, λέει. Όχι, λέει. Γιατί πήγαμε και λέει δεν μπορούμε να το δικαιολογήσουμε, λέει. Είναι μάης ήταν. ανήλικος. Τι ήταν? Πάει. Και άλλοι καρποθήκανε από περίπτερα, από διάφορα αυτά. Ο πατέρας μου ήταν και πολύ αγράμματος και άνθρωπος που δεν μπορούσε να κινηθεί κάπου να πάει. Παρ' όλα αυτά, με είπε η Ζωζό που ρώτησε την ουνά της, την αδερφή σου θείο, ότι ήταν πολύ καλλιτέχνης, Τα χέρια του πιάνανε, τα πάντα έφτιαχνε. Καλλιτέχνης, ναι. Χτίστης, Α, σουβατζής, Γανοματής. τα πάντα. Δεν υπήρχε Βασίλη, δουλειά να μην το θα κάνει. σου πω, στα γεράματα έκανε τον Τζαγκάρη, έκανε τον Καλαϊτσίου, Μεγάλο. τενεκέδες τουρσιά και τυριά τα σφράγιζε με καλάι, αυτά τα αγόραζε. Όταν ερχόταν οι ξύπνοι χωριανοί, δεν έλεγε Τσανίδη πόσο κάνει, όχι. Τσανίδη ευχαριστώ. Α, τσάμπα και βερεσιά. Και ο πατέρας μου λέει, έναν τσουβάλ ευχαριστώ γέμισα. Ναι, παπούτσια, Ναι, καλύτερα από το Τσαγκάρι. Τα μπάλωνε, τα έκανε. ναι, Βγάλε και δώστε τον 2 δραχμές. ναι. Δώσ' τον 2 δραχμές. Ό,τι ήταν τότε, ναι. Τσανίδη, ευχαριστώ. Τσανίδη, ευχαριστώ. Έκανε, λέει, τέτοια με το ξύλο ότι έπιανε, Πουλιά. έπιανε το Έκανε- χέρι του, Έκανε σπουργίτη Σουβλί. ας πούμε, με δύο αυτά που τα έκανε με πέτρες. Δηλαδή είναι ζυγαριά, πώς Α. λέγεται. Πουλί. Το βάζεις έτσι εδώ επάνω στο χέρι σου και στεκόταν το και εκείνο ζύγιαζε. Ναι. Ναι. Την ουρά του πουλιού το έβαζε εδώ και οι πέτρες στα βαρύδια το ζύγιζαν εδώ και έστω και πάλι. Όπου και να πεις δεν έπεφτε. Ναι. Τώρα τα βλέπουμε, πουλάνε στα μαγαζιά και αυτός τα έκανε με τα χέρια του, Ναι, μόνος. Και τις φλογέρες μόνος τους έκανε. Είναι βέβαια. Και το αγγείο μόνος του το έκανε. Όλα. Και τα ξύλα που ανοίγαμε πίτες, Τη χλαού. τη χλαού που έχουμε, Ναι. όλα από το τι είναι. Ξέρεις Εγώ πόσους- από τον πατέρα μου, Πόσα τέτοια εδώ που έκανε. έχουμε στο σπίτι τώρα είναι από τον πεθερό μου. Ακόμα. Ναι, βέβαια. Αριστείλει αυτός με ένα χλαούν. Την άλλη μέρα τη φώναζε είναι έτοιμο, έλα πάρ' το. Ευχαριστώ όμως. Θείο, και μιλούσαν ποντιακά. Ναι, βέβαια. Τα γαρασαρώτικα, τα ποντιακά μιλούσαν, αλλά όχι τουρκικά,
Ναι. Όχι. Η γιαγιά Ευγενή τι μιλούσε? Ελληνικά, γιατί 2 χρονών ήρθε από τη Ρωσία. Α, έτσι. 2 χρονών. Έτσι. Ελληνικά, γιατί ποντιακά δεν πρόλαβε να μάθει, φαντάζομαι. Ότι έμαθε εδώ, φαντάζομαι. Εδώ ήταν. Ναι. Ναι. Εγώ τον έλεγα τον πατέρα μου. Σε αυτή την ηλικία, τα τουρκικά τα ξέρετε. Λέει, τουρκικά μιλούσαμε, λέει, ελληνικά απαγορευόταν. Έτσι. Ναι, η Νικόπολη έτσι ήταν. Ήξερε καλά τα λέει. Εκεί τουρκικά μιλούσαν. Ναι. Έχω φωτογραφίες Ναι. από το σπίτι, εκεί που ήταν του πεθερού μου. Αχα. Έχω βγάλει τον Λευθέρη, θα πω τη Φοφό, θα στα στείλει. Μπράβο, ναι. Να το κάνω ένα αφιέρωμα πολύ ωραίο, ένα βίντεο. Βασίλη, Τον έχω βγάλει Έλα, φωτογραφίες Θείο. μπροστά. πήγαμε το 15 εκδρομή στην Τουρκία. Ναι. Στείλανε στο λεωφορείο μας επάνω 2 δημοσιογράφους να μας παρακολουθήσουν τι λέμε, τι κάναμε. Δημοσιογράφοι ήταν τίποτα Και άλλο. συγκεκριμένα πήγαμε Από στη... χωριό σε χωριό που πηγαίναμε, Ναι. Από πίσω αυτή. αυτοί μαζί. Η Φωτεινή το χωριό του Σιμπιλίδη. Ναι. Η αδελφή της ήθελε Μαζί να μας. δει. Από Αυστραλία ήρθε, Αυτή από το ποιο χωριό είναι? Ζάροβα. Ναι, αλλά Τώρα πώς το πώς λένε, λέγεται? Νικόπολη. Πώς το λένε, τη Ζάροβα. Εδώ πάνω στο Λαγουδικινό. Ναι. τέλος πάντων. Το χωριό της εκεί στην Νικόπολη ποιο ήτανε? Αυτή από ποιο χωριό είναι από το... Εδώ ξέρουμε ότι το λέγανε Ζάροβα. Τώρα, Όχι, εδώ Όχι, όχι, για την Τουρκία μιλάω εγώ. στην Τουρκία. α, Εκεί που πήγαμε και σταματήσαμε για να δει και το σπίτι το έχουν Έλληνες πόντοι εκεί στην Τουρκία. Η γυναίκα μόλις μας είδε άνοιξε η ψυχή της και λέει ντεύτατε ναι, αυτή η δημοσιογράφος να μιλάτε τουρκικά και μια αγρία φωνή. Α, ακτά. της Σοφίας η αδερφή, της Φωτεινής η αδερφή, η Σοφία, μιλούσε, τα ήξερε τα τουρκικά. Ναι. Συνεννόταν. Εμείς δεν ξέραμε, Ναι, δεν πού να μπορούσαμε να ξέρεις, πού να καταλάβουμε. ξέρεις. Μα οι δικοί μας δεν μίλησαν τουρκικά από εδώ. Και σε ένα άλλο χωριό που πήγαμε πάλι, κάποιος άλλος συνοδηγός, μαζί μας συνοδοιπόρος που ήταν, πήγαμε στο χωριό του και εκεί ένας, δηλαδή στα χρόνια περίπου τα δικά σου ήταν και μας είπε καλώς ήρθατε. Ελληνικά. Ελληνικά ναι, Ναι. και ποντιακά ντεύτατε. Α, αχ. Και αμέσως Πετάχτηκε αυτή η δημοσιογράφος και λέει να μιλάτε τουρκικά. να μην... Γι' αυτό ήρθε και μαζί μας. Να μην μπορέσουμε να τους πούμε κάτι. Ναι, Να ναι, τους ναι. πούμε καλά. Για να ακούνε και αυτοί και να καταλαβαίνουν τι λέτε. Ναι. Ναι. Βασίλη, Τουρκία, οι μεγάλες πόλεις, Κερασούντα, Ισαψούντα, Κωνσταντινούπολη, η Ευρώπη είναι τίποτα κοντά τους. Στην πολυτέλεια, στα πάρκα, στα πάντα. Είναι τα χωριά. Η Ήπεθρος είναι... Είναι αιώνες Δεν πίσω. έχουμε στην Ελλάδα τέτοια χωριά. Ρεύμα δεν έχουν και δρόμους δεν έχουν. Ναι. σε κάτι Γι' χωριά αυτό που είναι η πήγαμε. Τουρκία. με Η πολιτική λαμαρίνες είναι αυτή, σπίτια για να έχει. τους έχουν πατημένους. Καταλέγεται μέσα στις 10 μεγαλύτερες, πλουσιότερες χώρες η Τουρκία. Ας πάνε να δουν την Ήπεθρο. Έτσι. Πώς ζουν εκεί. Λαμαρινένια σπίτια έχουνε. Πήγαμε- Και τους λέω, το χειμώνα λέω, πώς να, κάνει έτσι η γυναίκα, δεν ξέρει να μιλάει. Λέει, εδώ τη βγάζουν. Φτιάχνανε πω, πισία που πίναμε εμείς πάνω στο Σάτς που Στο λέγαμε, Σάτς, ναι. τα γιοχάδες. Ναι. Όταν πήγαμε σε ένα χωριό, έτσι μέσα σε λαμαρίνα σπίτι, Λαμαρίνα. δύο γυναίκες 50 χρονών και κάτι ας πούμε εκεί και η μία έφτιαχνε και η άλλη έψινε και λέει να σας δώσουμε. Αλλά εμείς όταν πήγαμε σε αυτό το χωριό, ο ξεναγός μας είπε προσέξτε που πατάτε γιατί έχει ψήλους. Έχω ξύλους να μην τα Α. πάμε στο Και ξενοδοχείο. τα πάμε και στο ξενοδοχείο. Και εγώ δεν έμπαινα Καλά έκανες. στον δρόμο απάνω. Πρόσεχες, ναι. Στεκόμουν έτσι. Ναι. Να μας δώσουν και αριάνι. Αριάνι. Όπου Α, πήγαινε. Όπως το νερό. Όπως το νερό. Ναι, ναι, ναι. Το πήγαμε κέρασμά σε τους όλο Αριάν. Και τσάι. Ναι. Αριάν. Έτσι, ναι. Εγώ έξαρα, πηγαίναμε τρώγαμε και τέτοια. Λέω και μια μπύρα. Νόμπυρα. Ναι. Έλεγε το Αυτοί καρσό. λένε Αϊράν. Αϊρά. Αϊράν. Αριάν. Ναι. Τότε σφαίρα λέγω ένα ούζο. Σε Ένα χωριά. ούζο. Δεν πίνουν, δεν είναι. δεν πίνουν αυτοί. ναι. Σαν την Παναγία Σουμελά έχει και η Νικόπολη Παναγία Ξέρω. σε ένα βουνό. Ναι, ναι, μέσα στο κάστρο που είναι πάνω. Μάρο. Πήγατε.
ανεβήκαμε, εγώ δεν μπόρεσα να ανεβώ μετά το βράχο που είχε εκεί, είναι μέσα στο βράχο. Στη Λίτσασα δεν είναι αυτό? Στη Λίτσασα, στο Τώρα χωριό. δεν μπορώ να τα θυμηθώ γιατί τα έχω γραμμένα όλα. Ναι. Ο θείος σου ανέβηκε όμως. Μέσα στο βράχο που είναι. Μέσα στο βράχο, ναι. Ναι. Ο θείος σου ανέβηκε. Μέχρι απάνω ανέβηκε. Και Δεν κατέβηκε. πονούσαν τα πόδια, το ανέβηκα. Το είχαν καμένο Ναι. οι μαυρίλες και το ξύσανε και κάναν και δρόμο, Ωραία πέτρος στο Πέτρα. δρόμο και ανεβαίνεις. αλλά είναι γύρω στα 850 μέτρα, στο υψόμετρο. Ναι. Από κάτω 800. Αυτά σκαλιά, πρέπει να πας σε πάνω. Ναι. Σκαλιά, αλλά σε μέρος, όχι να ανεβαίνεις σκαλί. Ύστερα όταν ανεβαίνεις στο βράχο μέσα στο τούνελ, εκεί είναι που δεν μπόρεσα να ανέβω εγώ, ο θείος ανέβηκε. Αλλά στα χωριά που πήγαμε, εκεί 2-3 χωριά, ήταν πόντι, Ναι, ναι. αλλά δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Ήρθανε όργανα, αφού μας κάνανε τραπέζι, δηλαδή μας κεράσαν ραγιάνι και κάτι ακόμα μας κεράσαν εκεί, και από έξω να παίζουν τα ποντιακά. Με λίρα παίζανε θεία ή με ζουρνά? Ζουρνά. Λύρα και ζουρνά. Και τραβήξαμε ένα χορό, όλοι εμείς που ήμασταν η παρέα και οι χωριανοί. Και από το ένα χωριό θα πηγαίναμε ύστερα στο άλλο, το ξέραν αυτοί, φύγαν τα όργανα και πήγαν στο άλλο χωριό. Και μας Είδες. καλοδευτήκανε και εκεί τα ίδια. Είδες. Κόσμος να δεις. Τώρα αυτοί άμα δεν είναι πόντι, πώς τα χορεύαν Αφού τα τραβάει, ποντιακά. τραβάει το αίμα. Ναι. Τραβάει το αίμα. Και λένε, μας έλεγε ο ξεναγός ότι σε όποιο χωριό δεν βλέπετε να έχει αυτό το μιναρέ, είναι αλεβίτες, δηλαδή είναι Έλληνες που γίνανε. Ναι. Μουσουλμάνοι, αλλά είναι ορθόδοξοι, είναι καλοί. Μας αγαπάνε. Ναι. Δεν είναι αυτοί οι φανατικοί οι δικοί τους. Ναι. Θεία, εδώ οι δικοί μας, ο παππούς ο Χαράλαμπος και η Αγία Ελένη, στο σπίτι μιλούσαν ρώσικα, Όχι. ποντιακά. Η μαμά σου τα ξέρει. Πού και πού. Πού ξέρει. Ναι. Πού και πού, ας πούμε έτσι, άμα ήθελαν κάτι να μπουν κρυφά από εμάς, ας πούμε. Ναι, Έτσι έλεγανε. ναι. Αλλιώς όχι. Ποντιακά Ποντιακά. Κανονικά. θα λέγανε. Ωραία. Αλλά ναι. η γιαγιά ήταν Ρωσίδα. Η προγιαγιά, ναι, ναι. Λεγόταν, εδώ τη βγάλανε Πάσκα. Ναι. Αυτή ήταν Ρωσίδα. Από τα μάτια τα γαλανά τα πήρε η Ευγενία, τα πιάνε όλα τα παιδιά. Γαλανά μάτια είχε η γιαγιά. Ό,τι θυμάμαι η γιαγιά. Ναι. Άρα οι δικοί μας όταν ήρθαν εδώ πέρα στο χωριό, το χωριό εδώ ήταν, δεν ήταν εδώ κάτω, στο ποτάμι που ήταν κάτω το χωριό. Εκεί η δική μας, Χαλάσματα ήταν όλα, παιδί η μου. δική μας όταν ήρθαν το 22, Τίποτα δεν είναι. εδώ στην πλατεία τους έδωσαν σκηνές. Εκεί δεν πήγανε. Ήταν πιο παλιά εκεί. Είναι πολύ Ναι. παλιά. Εκεί ήταν Τώρα το, το θυμάται. άρα εκεί ήταν το βουλγάρικο, εκεί κάτω ήταν. Ναι, Μπράβο, μπράβο. έτσι. Βουλγάρικη. Ναι. Ε, χωράφια ήταν πάλι όπως είναι τώρα, όλο με πέτρα. Εκεί που είναι η κήπη και τα λοιπά. Ναι. Που ήταν η κήπη, γιατί και η κήπη. Εγώ θυμάμαι Αλλά- μικρός που ήμουν είχε ακόμα κήπους. Το ερώτημα το δικό μου είναι πως οι Τούρκοι δεν πήρανε των Ελλήνων τα σπίτια. Σώζονται έτσι, καταστραμμένα, τα τουβάρια ήταν από πληθιά, σε αυτό το ύψος Πέσανε. και στέκονται έτσι, δεν τα παίρνουν. Ναι. Τότε ακόμα δεν είχαν γίνει τα χρόνια 100 και λέμε μήπως θα περάσει 100 χρόνια και μετά θα τα πάρουν. Δηλαδή μπαίνοντας στο Κυράτς, 2-3 σειρές στα σπίτια είναι πληθιά όπως ήταν τότε. Οι σκεπές Και πέσανε, γκρεμισμένα. ναι, οι σκεπές πέσανε, αλλά οι τείχοι στέκονται. Στέκονται, ναι. Τα πληθιά Και δεν διώχνουν. λέει ο θείος ότι τότε που φύγανε δικοί μας, αυτοί δεν πήγαν να μείνουν μέσα. Ναι, όχι. Μείνανε μετά λίγο πιο πάνω σε μερικόν άλλο. Δηλαδή όπως ήταν στο Κεσιγίδη που λέει, μαζί με αυτό, του Τσαχάλ. Αχα. Εκεί στο Τσαχάλ το τέτοιο φτιάξανε την εκκλησία τους. Εκκλησία. Είδαμε την Μου εκκλησία το είπε τους. αυτός ο αιωνόβιος, Ναι. με κοιτάει, μόλις ο Λάζαρος και άκουσε, είπε και εσύ κογλού, κάνει έτσι, το έδειξε. Ποιο Ο είναι το σπίτι? Λάζαρος τροχάδινα, εγώ έμεινε εκεί, με κοιτάζει ο Τούρκος και μου λέει Τσαχάλ, κάνει έτσι. Άκου Τσαχάλ και έδειξε την εκκλησία τους. Δηλαδή στο Εκεί. μέρος του Είδα εγώ. Το εννοούν το τέτοιο έτσι, το μουσουλμανικό αυτό που έχουν. Ναι. Όχι η Είδα, δικιά μας δεν είδα εκκλησία. τίποτα. Δεν τα είδα τα τουβάρια. Δεν, Ναι. επειδή ήταν αργά όταν πήγαμε, Βασίλη, δηλαδή είχαμε να πάμε σε άλλα δύο χωριά και κοντεύε να βασιλέψει ο ήλιος, ας πούμε.
Δεν έκανε και ο ξεναγός να τον πούμε, να τον ρωτήσει η εκκλησία μας που ήταν. Αράγει Τι εκκλησία είχε μηνύματα. το χωριό? Η εκκλησία τώρα το δικό της Όχι, ήταν. τουρκικό. Όχι, όχι, η δικιά μας όταν ήταν εκεί το χωριό, τι εκκλησία είχε? Αυτό είναι, για δεν ρωτήσαμε. Δεν ρώτησα. Όχι, εγώ τα ρώτησα τον πατέρα μου, είχατε εκκλησία. Πώς το λέει, Άγιος Νικόλαος. Το χωριό είχε Άγιο Νικόλαο. Ναι, Α, το είχε η ενορία. εκκλησία. Ελληνικό, αλλά πάει. Πήγανε. Στο πρώτο χωριό όμως που ήταν και τους διώξαν από εκεί και τους στείλαν εκεί η εκκλησία ακόμα είναι. Του Βάρια. Μπήκα μέσα, την έβγαλα φωτογραφίες Α, και από έξω την έβγαλα φωτογραφίες. τα θέλω. Α, Να πεις τη Φωφώδια να με τα στείλει. έχει, δηλαδή η σκεπή από πάνω έκανε, το έχουν σαν μαντρίας εδώ. Μέσα ήταν κατσίκια. Μοσχάρι ήταν δεμένο μέσα και άχυρα είχε μέσα. Αλλά η τύχη ήταν καλή όλοι και τα κάγκελα που είχε τα σιδερένια τα αυτά και η πόρτα και τα παράθυρα είναι ακόμα εκεί. εκείνα που ήταν. Ωραία, παιδί. Ναι. Ναι. Αυτή είναι. Εδώ είναι ο παππούς Αριστίδης. Θείο, για πες τι είναι αυτό το εργαλείο τώρα που βλέπουμε. Με αυτό φτιάχτηκαν όλα τα σπίτια και αποθήκες του χωριού. Ρίχνανε λάσπη μέσα, το γεμίζανε λάσπη. Με το άχυρο. Ναι, και τραβούσανε προς τα πάνω, έβγαιναν τα τούβλα, Τα τούβλα. έβγαιναν τα πληθιά. Ναι, Και μετά από μέρες, ναι. 2, 3, 4 μέρες, τα γυρνούσανε, στέλνονταν από τον ήλιο και ήταν έτοιμα για χτίσιμο. Όπως είναι αυτό το... Αυτά όλα Όπως είναι και αυτός ο τείχος εδώ που είναι από κερπίτσια. Ναι. Κερπίτσια. Εκεί, σχίσει εκεί, Ναι, όλο είναι με πλήθια, με αυτό το καλούπι. ναι. Και έτσι κάνανε και τις αποθήκες. Εσωτερικά έχει αυτά τα ξύλα εδώ πέρα για να στέκεται. Ναι. Ναι. Μάλιστα. Το είδαμε. Πολύ Αυτά ωραία. τα βαρέλια είναι από τους Γερμανούς αφημένα εδώ, είναι όλο σίδερο. Ναι, μασίφ. Τι έγινε. Ναι. Για λίγο να δεις. Έχει τίποτα, κάνα παλιό εργαλείο εδώ πέρα του παππού. Παππού, εδώ δεις. Μασίφ. Σίδερο. Και τα χρησιμοποιούσαμε στα καπνά. Για νερό και κάναμε Για να ποτίζουνε. για το φύτεμα. Για το φύτεμα, ναι. Ναι. Δεν έχει εδώ πέρα ο Παλιό παππούς. είναι, αλλά δεν μπόρεσα, Βασίλη. Ναι. Είναι Κρεβάτι. το τραπέζι που τρώγαμε. Αυτό, η τάβλα. Ναι, το τραπέζι που τρώγαμε, Ναι. τα κρατάει. Ανάποδα είναι το μαύρο λες αυτό. Ανάποδα το έχει, ναι. Ναι, ναι, κατάλαβα. Α, το θείο, μην το κάνεις τώρα. Στρόγγυλο ήτανε. Ναι. Ναι. Στρόγγυλο. Σοφρά το λέγανε. Ναι. Και του παππού το Σοφρά ή καρότσι. αλλιώς το λένε. Όχι, όχι έτσι. Σοφράς, ναι. Και του παππού το καρότσι το κρατάει η αδελφή μου. Και το... Εδώ είναι τα καινούργια. Αυτό είναι το καρότσι, τι να πούμε, 70-80 χρονών. Ω, Βέβαια. πάνω από 80. Ναι. Ναι. Ο παππούς πότε πέθανε? Το 88. Το 88 είπαμε, ναι. Και η γιαγιά? Η γιαγιά το 95. Ναι. Ήταν αρκετά χρόνια μετά. Μάλιστα. Τραβήξαμε και αυτά. Πολύ ωραία. Τον Παράς, Λοιπόν. τον Παρασκευά, τον Κουτσουκλιάδη, Ναι. ο δάσκαλος στο δημοτικό του έδωσε ένα χιλιάρικο και του λέει πήγαινε στο μαγαζί να το χαλάσεις και εκείνος έτρεξε και το πάει στο σπίτι και το κόβει με το ψαλίδι και το έκανε 2. Και τον πάει στο δάσκαλο και του λέει δεν μου είπες να το χαλάσεις και εγώ το χάλασα. Αυτό έγινε με τον Παρασκευά. Σήμερα τον λέγανε Παράς. Ναι. Το χωριό Τον Παράς εκεί. που ξέραμε, τον Παράς Ναι, το... Παράς το ξέρω. Ναι. Δηλαδή τα χούλνα, τόσο τον Το έλεγε η έκοφτε. μάνα μου όταν ήμασταν παιδιά. Και λέει μην κάνεις σαν τον Παράς. Σου δίνω το αυτά να το χαλάσεις, πες τον να τη θέλω ψηλά. Έτσι. Ναι. Κατάλαβες, ο Παράς Το παιδί. κόψε. Όταν το είδε με τι το κάνεις τον Παράς, ο δάσκαλος, για αυτό σου είπα τα γαρασαρωτικά. Αν το μαχά σου είπε. Πώς? Για Ψαλίδι, για το το λέγανε ψαλίδι. μαχάς. Για Μαχάς. το ψαλίδι. Αν το μαχά σου είπε. Άκου τώρα. Αυτά είναι τα γαρασαρωτικά. Έτσι Ναι. μιλούσε η Η Παγκαρίνα είναι. η Παγκαρίνα και του Παράση μάνα.
Βέβαια. Ναι, ναι, ναι. Γιατί- Γιατί αυτή η ομιλία της τώρα χάθηκε. Θεία, ποιο εδώ, έλα να σε παίρνει και σένα. Μωρή, μόνο Έλα, να ακούγεται, έλα, να μην έλα. είναι μέσα, έλα. Όταν πήγαινα στη Μοδίστρα, Ναι, τη γιαγιά την Παγκαρίνα την έζησα. ναι. Ενώ την Παρασίνα δεν τη γριά που λένε, μόνο την έβλεπα. Ναι, αυτοί που πάντα εδώ ήτανε, το Παράσι, το πατρικό Όχι τους. εδώ. Από τον Μαθαίο, εσείς, ο Μαθαίος Ναι. και το άλλο το σπίτι που είναι η Το Ρωσίδα που παράσιτα, είχε. το πουλήσανε. Αυτή η Ρωσίδα που πέθανε τώρα, της Παρασίνας το σπίτι εκείνο ήταν. Ρωσίδα που πέθανε ποια είναι. Από το Μαθαίο μας δίπλα, από τη Μαρίκα δίπλα που είναι το σπίτι. Α, ναι, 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 ναι. Αυτό ήταν Επάνω. το παράσιο σπίτι. Και Εκεί το... ήτανε. Βέβαια. Εκεί ήτανε. Τα Α, κορίτσια τους γάμους όλα από εκεί τα έκανε, μετά ήρθε εδώ. αυτοί εκεί πέρα που μένανε τώρα, τι σχέση έχουν μαζί τους. Τίποτα. Τίποτα. Πουλήσαν το οικόπεδο και το πήραν άλλοι. Ναι, ναι, Κάνας. απλώς πουλιόταν και το αγοράσαν Έτσι. ξένοι. Α, εγώ δεν ήξερα ότι το Παράσι ήταν εκεί. Όχι. Α, το τηλέφωνο. Α, Και τη ωραία. γιαγιά που λέω αυτήν την Παγκαρίνα δεν την καταλάβαινα Τι τα έλεγε. λόγια που έλεγε Ναι. την ομιλία. Θείο, δεν λέτε η πόρτα, λέτε το θύρι, Yes. Το θύρι λέτε, όχι πόρτα. Κλείσε τη θύραν έλεγε. Ναι, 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 ναι. Δεν λένε η πόρτα. Και δεν καταλαβαίνω. Δεν λέγαν η πόρτα, το θύρι. Α, το φίδι. Ναι, ναι, ναι. Καλημέρα. Αυτό το λέει η Παρασίνα, αυτή η γρήγορη. Η Παράσι Καλά μπάνα. είμαστε Ναι. τώρα, καλά, στο χωριό Ναι, είμαστε. σκέπασαν τη θύρα, έλεγα. Ναι, Κλείσε την πόρτα. ναι, Σκέπασαν τη θύρα. ναι. Θυμάσαι που είχαμε Και εκεί δεν έλεγαν στο χωριό δεν που φτάς, είχαμε καφέ, το με πεις. σκαρπία Το εκεί. πεις. Το πεις. Εκεί. Πολύ ωραία. Θείο, σε ευχαριστώ πολύ. Και Ναι, είπα, ναι. ήθελα να τα πούμε αυτά, να τα βέβαια. ακούσει ο κόσμος. Καλά είμαστε, βέβαια. καλά είμαστε κύριε Γιάννη. Δόξα τω Θεώ. Τον Νίκο τον Παπαδόπουλο συγχωρέθηκε, Ναι, μου είπε, το σημερινό κουτκούτα, Ναι. ήρθε η σειρά του να πάει φαντάρος. Του λένε Νίκο, όταν περνάμε περιοδεύων, τα βγάζουμε όλα. Κυριάννη Γυμνή. μου το είχε πει, Ναι. αρρώστησε Και η εκείνος μικρή, γαρασαρός, την άλλη μέρα δεν την λέει, πήγε στο σχολείο. Ό,τι μπουν Γι' εγώ, αυτό δεν ήρθε. σόδραγον και την είπα βγάλω. εγώ, Ναι, την είπα δεν πειράζει Λουπουλάκη, μας το κρατήσει ο Κυριάννης, θα μου το πάρουμε. Ό,τι θέλουν να σπούνε. Ναι. Αλλά ό,τι μπουν. Εγώ σε έβαργον και βγάλω, Τέλειο. Αυτά ήταν ωραία. Ναι, πολύ. Στο χωριό. Αυτό είναι το πιο ψηλό κεφαλί στο χωριό. Μπορεί να είναι 30 μέτρα. Α, Είναι το πιο ψηλότερο. ένα καρύδι έχει εδώ, 2 καρύδια. Ναι, ναι, ναι. Είναι το πηγάδι. Άνα το δει, άνα θα Ναι. χαρεί. Εκεί πήραμε το φούρνο. Το φούρνο, Ναι. Το οικόπεδο όλο, το σπίτι το παλιό. Ναι. Πολύ ωραία. Από τις καλύτερες εποχές είναι τώρα, Όλα είναι Σαν να είναι άνοιξη και είναι πράσινο. πολύ ωραία χρώματα, ναι. ναι, ναι, ναι. Ζήσαμε εβδομάδα